Καλή σας μέρα, κύριε Γκίκα. Καλημέρα και στους ακροατές μας και καλό Σαββατοκύριακο. Επίσης και σε εσάς. Αντιλαμβάνεστε, κύριε Γκίκα, και δεν νομίζω ότι με την εμπειρία σας πιάνω εξαπίνης, ότι βεβαίως θα πάμε σε όλα αυτά τα θέματα, συν και το μεταναστευτικό. Όμως εδώ υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ζήτημα, κεντρικό ζήτημα, το οποίο προβληματίζει τους πάντες. Είναι με τις παραιτήσεις, μαζική παραίτηση κυβερνητικών στελεχών, ένα πρωτόγνωρο θέμα. Πού πάει αυτή η κατάσταση και αν σταματούν εδώ οι παραιτήσεις, κύριε Γκίκα, για την υπόθεση του ΟΠΚΠ? Ναι, καταρχάς να πω ότι βεβαίως δεν είναι ένα ευχάριστο ζήτημα αυτό με τις παραιτήσεις. Από εκεί και πέρα όμως οι παραιτήσεις έγιναν για λόγους ευθυξίας, χωρίς να έχει αποδειχθεί τίποτα, και μάλιστα άκουσα που εξηγούσαν για ποιο λόγο επικοινώνησαν με τον πρόεδρο ή αντιπρόεδρο του ΟΠΚΠ. Σε κάθε περίπτωση αυτό που λέμε σε όλους τους τόνους είναι ότι αυτοί οι οποίοι με παράνομο τρόπο έλαβαν επιδοτήσεις, αποζημιώσεις ή οτιδήποτε, θα κληθούν να τα επιστρέψουν. Εννοείται για τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους, αυτά τα μαϊμού που λέμε? Εννοώ για τους επιτίδιους, οι οποίοι με τον α ή β τρόπο, συνεργαζόμενοι προφανώς με κάποια άτομα μέσα από τον οργανισμό, προφανώς, πως αλλιώς, διασπάθησαν δημόσιο χρήμα. Θα γίνει μια έρευνα σε βάθος και θα αποδοθούν ευθύνες. Τώρα, σε ό,τι αφορά τους συναδέλφους, άκουσα αυτά τα οποία είπαν. Πολλοί λένε ότι δεν έχουν καμία σχέση με παράνομα κυκλώματα ή με οτιδήποτε τέτοιο και ότι παραιτήθηκαν για λόγους ευθυξίας, προκειμένου να μην υπάρξει καμία σκιά στο κυβερνητικό έργο από εδώ και πέρα. Άρα λοιπόν ας περιμένουμε να δούμε τις εξελίξεις, ας περιμένουμε να δούμε τι θα βγάλει εν τη αυτή περιπτώσει η δικαστική διαδικασία. Η Βουλή θα έχουμε εξεταστική, θα έχουμε προανακριτική. Είναι θέματα τα οποία θα τα δούμε τις επόμενες μέρες. Βεβαίως, έτσι εκ πρώτης όψεως, και από αυτά τα πολύ λίγα τα οποία έχω ενημερωθεί, δεν φαίνεται ότι υπάρχει ζήτημα ποινικό εδώ. Αλλά σε κάθε περίπτωση είναι κάτι το οποίο θα το δούμε. Μιλάτε για τους παραιτηθέντες, ότι δεν φαίνεται να υπάρχει ποινικό ζήτημα? Σαφώς. Μάλιστα. Άρα λέτε ότι το πιθανότερο δεν υπάρχουν ποινικές ευθύνες για τη διάπραξη αυτού του θέματος? Κοιτάξτε, εγώ άκουσα και τις δηλώσεις και διάβασα αυτών των ανθρώπων που είναι εξαίρετοι συνάδελφοι, αγωνιστές στις πατρίδες τους, στις εκλογικές τους περιφέρειες. Τώρα, σας είπα ότι οπωσδήποτε για να υπάρχει όλος αυτός ο θόρυβος, κάποιοι τόσα χρόνια που δούλευαν στον ΟΠΚΠ δεν έκαναν σωστά τη δουλειά τους. Γι' αυτό και ο Πρωθυπουργός πήρε αυτή την γενναία απόφαση να διαλύσει τον ΟΠΚΠ και να παραχωρήσει τις αρμοδιότητες, να δώσει τις αρμοδιότητες στην ΑΔΕ. Κάτι για το οποίο συμφώνησε και η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Πράγματι, εκεί ναι, θα πρέπει να ψαχθεί το ζήτημα, να ερευνηθούν κυκλώματα και όπως σας είπα, αυτοί οι οποίοι με παράνομο τρόπο πήραν επιχορηγήσεις, αποζημιώσεις κτλ, να κληθούν να τις επιστρέψουν. Μάλιστα, επειδή κάνετε μια αναφορά σε εξεταστική επιτροπή, είναι κάτι στο οποίο θα κριθεί. Είναι πάρα πολύ πιθανό η αντιπολίτευση, η αξιωματική αντιπολίτευση γύρω στο ΠΑΣΟΚ, τουλάχιστον από ό,τι καταλαβαίνω και από το ρεπορτάζ, μόλις ολοκληρωθεί η ανάγνωση της δικογραφίας, θα περάσει σε πρόταση για εισέσεις προανακριτικής επιτροπής. Ήδη διέρευσε δηλαδή από τις συνεδρίες της κοινοβουλευτικής ομάδας ότι υπάρχουν ποινικές ευθύνες. Με βάση τις καταθέσεις δύο προσώπων. Κοιτάξτε, η ουσία είναι ότι η αντιπολίτευση έχει δείξει ότι εκμεταλλεύεται την κάθε ευκαιρία για μικροπολιτικούς σκοπούς. Εδώ αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς και ενδιαφέρει φαντάζομαι και τους Έλληνες πολίτες είναι να αποκαλυφθεί πράγματι το κύκλωμα που τόσα χρόνια έκανε όλη αυτή τη διαδικασία εις βάρος άλλων, αν θέλετε, παραγωγών, διότι ή και εις βάρος, αν θέλετε, των χρημάτων που έδινε η Ευρώπη. Άρα λοιπόν ας δούμε πώς θα εξελιχθεί η διαδικασία.
Σίγουρα δεν είναι μια καλή κατάσταση αυτή για την οποιαδήποτε κυβέρνηση όταν παραιτούνται τα 4 υπουργοί. Όμως θεωρώ απολύτως ότι η παραίτηση των υπουργών, όπως και οι ίδιοι είπαν, έγινε για λόγους ευθυξίας. Ξέρετε, η παραίτηση είναι μια γενναία πολιτική πράξη, χωρίς να έχει αποδειχθεί τίποτα, απλά με μια αναφορά ενός ονόματος, προκειμένου να μην συνεχιστεί αυτή η τοξικότητα που μας έχει συνηθίσει η αντιπολίτευση. Οι άνθρωποι αυτοί παραιτήθηκαν. Λοιπόν, ας περιμένουμε λοιπόν να δούμε πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση και από εκεί και πέρα βεβαίως θα τοποθετηθούμε. Είστε πολύ σαφείς, κύριε Γκίκα. Είναι μπροστά μας αυτό το θέμα. Θα δούμε πώς θα εξελιχθεί. Και η τοποθέτησή σας για τις παραιτήσεις ήταν σαφής. Τώρα, κύριε Γκίκα, θέλω να έρθω σε ένα άλλο πολύ μεγάλο θέμα, το οποίο το γνωρίζετε καλά. Δεν είναι βέβαια στην άμεση αρμοδιότητά σας. Υπάρχει μεγάλη ροή μεταναστών πια. Υπάρχουν πολύ μεγάλες ροές στα νησιά, ειδικά στη Γάβδο, Κρήτη, και ήδη το λιμενικό έχει βγει και για να κάνει τη δουλειά του και υπάρχει και παρουσία σκαφών του πολεμικού ναυτικού εκεί ανοιχτά της Λιβύης. Είναι δύσκολη αυτή η προσπάθεια, γιατί εδώ παίζονται και ανθρώπινες ζωές, κύριε Γκίκα. Σαφώς. Καταρχάς να πούμε ότι το μεταναστευτικό, ειδικά οι ροές από την Λιβύη, έχουν αυξηθεί σημαντικά. Μπορεί και να έχουν αυξηθεί και κατά 300%. Από εκεί και πέρα είναι μια πάρα πολύ επικίνδυνη διαδικασία αυτή, διότι οι άνθρωποι μπαίνουν αυτοί, οι άνθρωποι οι οποίοι ψάχνουν μια καλύτερη μοίρα, έτσι. Είναι κάποιοι αδίσταχτοι διακινητές οι οποίοι εκμεταλλεύονται τον ανθρώπινο πόνο, εισπράττουν τεράστια ποσά, χρησιμοποιούν τον ορισμό του σαπιοκάραβου, άρα δηλαδή απαξιούν την ανθρώπινη ζωή όταν στιβάζουν αυτούς τους ανθρώπους μέσα σε αυτά τα απαρχαιωμένα καράβια, για να κάνουν ένα ταξίδι πολλών μιλίων, 200 μιλίων. Άρα λοιπόν εκθέτουν τους ανθρώπους αυτούς σε κίνδυνο με το καλημέρα. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Πρέπει να σταματήσει πρωτίστως για τις ζωές των ανθρώπων που κινδυνεύουν, ένα, και δεύτερον διότι επιτέλους θα πρέπει να καταλάβουν οι όποιοι διακινητές ότι υπάρχουν σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, υπάρχουν σύνορα της Ελλάδος, όπως συμβαίνει και με τα ανατολικά σύνορα της πατρίδας, που και εκεί υπάρχει η περιπολία νυχθημερών από τους άντρες και τις γυναίκες του λιμενικού σώματος. Όμως εδώ είναι ένα άλλο πεδίο. Είναι ανοιχτή θάλασσα. Είναι ανοιχτή θάλασσα. Είναι σωστό αυτό. Ο Πρωθυπουργός πήρε την απόφαση, και πολύ σωστά, να στείλει πλοία του πολεμικού ναυτικού που έχουν και μεγαλύτερες δυνατότητες και αν θέλετε δυνατότητες εντοπισμού σκαφών από μεγαλύτερη απόσταση, πιο αποτελεσματική αν θέλετε διαχείριση, αλλά πάνε εκεί τα πλοία μας και είναι ήδη εκεί που μιλάμε αυτή τη στιγμή, σε μια προσπάθεια να εντοπίζουν τα σκάφη που ξεκινούν από τις ακτές της Λιβύης και βεβαίως να ενημερώνουν την Λιβική ακτοφυλακή, τέλος πάντων αυτό το σώμα που έχουν οι Λίβοι, ναι, ώστε να σπέβδουν οι Λίβοι και να αποτρέπουν τις βάρκες από το να φύγουν από τα χωρικά ύδατα της Λιβύης. Για να το διευκρινίσουμε, κύριε Υπουργέ, το πολεμικό ναυτικό, τα πλοία του πολεμικού ναυτικού στο συγκεκριμένο θέμα, στο μεταναστευτικό, δεν κάνουν τίποτα παραπάνω, δεν επιχειρούν δηλαδή για να αντιμετωπίσουν το κύμα των μεταναστών. Απλά ενημερώνουν τις αρχές, ενημερώνουν και τις λιβικές αρχές, ενημερώνουν και το δικό μας λιμενικό, ώστε και αυτό να κάνει τη δουλειά του. Βεβαίως. Δηλαδή δεν υπάρχει επιχειρησιακή δράση δηλαδή σε αυτό το ζήτημα. Κοιτάξτε, υπάρχει η δράση, βρίσκονται στα διεθνή ύδατα. Σωστό, είναι διεθνή ύδατα. Πολύ κοντά στα χωρικά ύδατα της Λιβύης. Έχουν αναλάβει τομείς, παρακολουθούν τις ακτές, και όποιο σκάφος ξεκινήσει από τα γνωστά σημεία τέλος πάντων που ξεκινάνε τα σκάφη αυτά τα σαπιοκάραβα, ειδοποιούνται οι αρχές της Λιβύης. Από εκεί πέρα τώρα, εάν θα αντιδράσουν οι αρχές της Λιβύης,
Πώς θα αντιδράσουν οι αρχές της Λιβύης είναι μια άλλη ιστορία. Γι' αυτό και ο Επίτροπος Μετανάστευσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης μαζί με τους Υπουργούς Μετανάστευσης της Ελλάδος και της Ιταλίας θα πάνε τις επόμενες ημέρες στην Λιβύη ακριβώς για να διαχειριστεί και η Ευρώπη πια αυτό το ζήτημα. Και αυτό είναι μια επιτυχία της χώρας, διότι αυτό προήλθε ακριβώς μετά την εισήγηση του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη στην Σύνοδο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχει αλλάξει και η στάση, αν καταλαβαίνω καλά, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κυρίως λόγω αλλαγής στάσης της Γερμανίας στο μεταναστευτικό. Πήρε έναν αφρό η Γερμανία, αφρό από τους πρόσφυγες από τη Συρία και τα λοιπά, ανθρώπους μορφωμένους που τους χρειαζόντανε, και τώρα και μόλις εξελίξει εσωτερικά η Γερμανία βλέπει τελείως διαφορετικά το μεταναστευτικό, άρα και αυτό έχει αντανάκλαση στην Ευρώπη. Σωστό, και κάποια στιγμή καταλαβαίνετε ότι η δυνατότητα απορρόφησης μεταναστών τελειώνει. Δηλαδή εδώ υπάρχουν πόλεις αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη που πραγματικά υπάρχουν ολόκληρες συνοικίες οι οποίες έχουν, εντός εισαγωγικών η λέξη, καταληφθεί από πρόσφυγες και μετανάστες. Σε κάθε περίπτωση πρέπει να καταλάβουμε το μέγεθος του προβλήματος, διότι δεν είναι μόνο ότι έρχονται από κράτη της υποσαχάριας Αφρικής κτλ. Έρχονται και πάρα πολλοί Αιγύπτιοι στην Ρόδο και στην Κρήτη. Σωστό. Δηλαδή πολίτες της Αιγύπτου. Να σας πω δε ότι στην Αίγυπτο αυτή τη στιγμή καταγεγραμμένοι είναι 9 εκατομμύρια πρόσφυγες και μετανάστες άλλων εθνοτήτων. Εάν λοιπόν ξεκινήσουν και έρχονται και οι Αιγύπτιοι που έρχονται, αυτό καταλαβαίνετε ότι είναι κάτι τελείως διαφορετικό, το οποίο πρέπει να το δούμε με τις αρχές της Αιγύπτου, διότι η Αιγυπτός θεωρείται ασφαλής χώρα. Άρα θα πρέπει να υπάρξει ένα σύστημα επιστροφών πάντα σε συνεννόηση με την Αίγυπτο, που είναι μια φιλική χώρα και έχουμε στρατηγική συνεργασία. Άρα ναι μεν έχουμε τις ροές από τη Λιβύη, βλέπουμε όμως ότι υπάρχουν και ροές από την Αίγυπτο. Θέλει λοιπόν μια μεγαλύτερη αντίδραση. Πηγαίνει και ο Υπουργός Εξωτερικών, ο κ. Γιανναπετρίτης, στην Λιβύη, βέβαιως για το τουρκολιβικό και για όλο το θέμα αυτό. Όμως είναι πολύ σημαντική η επίσκεψη του Επιτρόπου της Μετανάστευσης με τους αντίστοιχους υπουργούς της Ελλάδος και Ιταλίας, που περιμένουμε να δούμε αυτό τις επόμενες μέρες πώς θα εξελιχθεί. Εμείς εκπέμψαμε ένα ξεκάθαρο μήνυμα με την αποστολή, γιατί ουσιαστικά αυτό ήταν μια μονομερής ενέργεια, έτσι. Η Ελλάδα έστειλε μια μικρή μοίρα, 2 φρεγάτες και ένα πλοίο βοηθητικό εκεί, ακριβώς για να αποτρέψει, αν θέλετε, με την παρουσία της και μόνο και με τη συνεργασία της με τις λιβικές αρχές, τα κύματα τα οποία έρχονται και συνεχίζουν να έρχονται. Οπότε νομίζω περάσαμε ένα μήνυμα και όχι μόνο ως Ελλάδα αλλά και ως Ευρώπη. Είναι το μόνο μήνυμα που περάσαμε με την παρουσία των σκαφών του πολεμικού ναυτικού, των 2, της μικρής μοίρας που είπατε, σε αυτή την κρίσιμη περιοχή? Και το ρωτάω αυτό και ξέρω ότι ρωτώ έναν άνθρωπο, έναν γνώστη αυτών των καταστάσεων. Είναι μόνο αυτό το μήνυμα που εκπέμψαμε ή εκπέμπουμε και ένα μήνυμα μέσω μιας επίδειξης σημαίας σε μια περιοχή ιδιαίτερης σημασίας για την Ελλάδα και μετά τις αντιδράσεις που είχαμε από τη Λιβύη? Η Ελλάδα είναι παρούσα γενικώς με το ένδοξο πολεμικό ναυτικό σε πάρα πολλά μέτωπα αυτή τη στιγμή. Μην ξεχνάμε ότι έχουμε ηγετικό ρόλο στις Ασπίδες στην Ερυθρά θάλασσα, έχουμε φρεγάτα στη UNIFIL στο Λίβανο, έχουμε τώρα άλλες 2 φρεγάτες έξω από τη Λιβύη και άλλες μονάδες σε αποστολές πιο κοντά στα εθνικά ύδατα. Σε κάθε περίπτωση βεβαίως όταν υπάρχει μια παρουσία εκεί πέρα σηματοδοτεί και ας πούμε αυτό που λέμε επίδειξη σημαίας. Αλλά δεν είναι όμως αυτός ο στόχος. Ο στόχος είναι ακριβώς να σταματήσουν οι ροές προς την Ευρώπη. Τώρα, εάν αυτό θα μετεξελιχθεί σε ευρωπαϊκή δύναμη, αν τα πράγματα χειροτερέψουν, γιατί υπάρχει μια συζήτηση και σε αυτό το... Να μείνουμε σε αυτό. Υπάρχει συζήτηση δηλαδή στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Έχει τεθεί και αυτό
σε επίπεδο συζήτησης. Τώρα, σε κάθε περίπτωση είναι νωρίς ακόμα για το επόμενο βήμα, να δούμε πώς θα πάει τώρα η κατάσταση στη Λιβύη και από εκεί και πέρα θα δούμε. Το πιο σημαντικό απ' όλα είναι να υπάρξει μια κυβέρνηση επιτέλους στη Λιβύη, να μπορεί να είναι συνομιλητής η κυβέρνηση αυτή με την ελληνική κυβέρνηση, με την όποια κυβέρνηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και επιτέλους να καταλάβει και η Λιβύη με όποια μορφή, βόρεια, νότια, δυτική, ανατολική, ότι για την Ανατολική Μεσόγειο, για τη Μεσόγειο υπάρχει ένας κανόνας. Ο κανόνας ανκλός, το διεθνές, δηλαδή το δίκαιο της θάλασσας. Αυτό είναι ακριβώς, Montego Bay, αυτό είναι αν θέλετε, το governance σε επίπεδο θαλάσσης. Αυτό πρέπει να το καταλάβει. Δεν το έχει καταλάβει, διότι επηρεάζεται ανοιχτά από την Τουρκία. Πάντως θέλω να είμαι και δίκαιος. Αυτά που είδα τουλάχιστον, οι ανακοινώσεις που κάνανε, τα οικόπεδα που προβάλανε ότι θα γίνει έλεγχος, είναι από τη μέση γραμμή και πέρα. Δηλαδή, είχαμε και ένα δεύτερο χάρτη όμως πίσω, αλλά αυτή είναι άλλη ιστορία. Ναι, σε κάθε περίπτωση που επεκτηνόταν το παράνομο τουρκολιβικό μνημόνιο. Ναι. Αλλά λέω τα τέσσερα αυτά οικόπεδα ήταν από τη μέση γραμμή και πέρα. Σε κάθε περίπτωση νομίζω ότι και με τα συμπεράσματα της Συνόδου Κορυφής που επαναλαμβάνεται το 19. Ναι, επαναλαμβάνεται όμως τώρα στα τωρινά ότι το τουρκολιβικό μνημόνιο δεν έχει κανένα νομικό έρισμα και δεν παράγει συνεπώς κανένα αποτέλεσμα. Είναι παράνομο, παράτυπο, όλα τα παρά βάλτε μπροστά. Άρα αυτό είναι θέση όχι της Ελλάδος, είναι θέση της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αυτό έχει ιδιαίτερη βαρύτητα. Μου επιτρέπετε ενδεχομένως να, επειδή βγήκε πάρα πολύ αργά χθες το βράδυ, εδώ υπάρχει μια νέα παρέμβαση της Τουρκίας μέσω του εκπροσώπου του τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών, του κ. Κετσέλη, ο οποίος λέει ότι σχολιάζει τις αποφάσεις του Συμβουλίου Κορυφής Ευρωπαϊκής Ένωσης για το τουρκολιβικό και λέει δεν θα επιτρέψει η Τουρκία ποτέ να παραβιαστούν τα νόμιμα δικαιώματά της και τα συμφέροντά της, και είναι να μην απευθύνεται σε Ελλάδα και Κύπρο. Είναι μια απλή φραστική διατύπωση. Πάντα υπάρχουν αυτά τα πράγματα για την Τουρκία και δεν θα σταματήσουν να υπάρχουν. Σαφώς, αλλά και τι θα έλεγε η Τουρκία, όμως δεν απευθύνεται μόνο στην Ελλάδα και στην Κύπρο, εδώ απευθύνεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στο σύνολο των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα οποία κράτη προσυπέγραψαν τα συμπεράσματα της Συνόδου. Ομόφωνα ήτανε. Ήταν ομόφωνα και εκεί ακριβώς υπάρχει ξεκάθαρο το μήνυμα προς όλους, και προς την Τουρκία και προς τη Λιβύη. Παρακολουθούμε τις εξελίξεις. Μην ξεχνάτε ότι αυτή τη στιγμή οι ελληνικές ενόπλες δυνάμεις και το λιμενικό σώμα, ελληνική ακτοφυλακή, εξοπλίζονται. Έχουμε ένα τεράστιο εξοπλιστικό πρόγραμμα πάνω σε ράγες, το οποίο και οι ένοπλες δυνάμεις έχουμε αναφέρει 28 δισεκατομμύρια για τα επόμενα 12 χρόνια, για τα επόμενα 10-12 χρόνια. Στο λιμενικό σώμα αντίστοιχα πρόσφατα περάσαμε από την Κυβερνητική Επιτροπή το σύνολο του εξοπλιστικού προγράμματος, περίπου 400 εκατομμύρια ευρώ, ώστε να τρέξουν πιο γρήγορα οι διαγωνισμοί, και το περάσαμε δηλαδή στη μονάδα στρατηγικών συμβάσεων του Υπερταμείου, ώστε να τρέξουν οι διαγωνισμοί, καταλαβαίνετε, με διπλάσεις ταχύτητες. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Μιλάμε τώρα για σκάφη μεγάλα, OPV της τάξης των 80 μέτρων, φανταστείτε μικρές κορβέτες, δηλαδή κορβέτες βασικά, που θα αποκτήσει το λιμενικό σώμα ελληνική ακτοφυλακή, μικρότερα σκάφη της τάξης των 35-40 μέτρων, με σύγχρονο εξοπλισμό, με μέσα εντοπισμού, έγκαιρου εντοπισμού, με drones, με πλήρη εξυγχρονισμό των ελικοπτέρων και των αεροσκαφών που διαθέτει το λιμενικό σώμα. Θέλω να σου πω ότι όλα αυτά γίνονται τώρα, as we speak, που λένε οι Έλληνες, και είναι πολύ σημαντικό, διότι ο υπουργός μας, ο Βασίλης ο Κικίλιας, ο οποίος ήρθε από ένα υπουργείο
που συμβασιοποίησε πάνω από 1 δισεκατομμύριο ευρώ προγράμματα. Ένας από τους πρώτους στόχους που έθεσε είναι η ταχύτατη εξέλιξη των εξοπλιστικών προγραμμάτων του λιμενικού σώματος. Και το βλέπουμε τώρα αυτό να εξελίσσεται και έτσι με αισιοδοξία λέω ότι σε πολύ λίγα χρόνια από σήμερα και οι ένοπλες δυνάμεις και το λιμενικό σώμα ελληνική ακτοφυλακή θα βρίσκονται σε μια πάρα πολύ καλύτερη κατάσταση. Ήδη οι ένοπλες δυνάμεις εξοπλίζονται, έρχεται και η Μπελαρά, έχουν έρθει τα Ραφάλ, έχουν έρθει τα βλήματα, έχουν. Έχουμε, τα θέματα ασφάλειας είναι πολύ ψηλά, δεν έχουμε και τους καλύτερους αυτό γειτονείς. αύξηση της αποτρεπτικής ικανότητας της χώρας. Άρα θέλω να σας πω ότι αυτό που γίνεται αυτά τα χρόνια είναι αξιοσημείωτο. Λοιπόν, κύριε Υπουργέ, κύριε Γκίκα, θέλω να σας ευχαριστήσω, να ζητήσω την κατανόησή σας, γιατί πρέπει εδώ να κλείσει αυτός ο κύκλος συζήτησης, επειδή πάμε για τίτλους ειδήσεων. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ να σας πω ότι βρίσκομαι εδώ τώρα στο Ευγενίδιο Ίδρυμα που έχουμε αυτό το συνέδριο νησιωτικότητα και τοπική αυτοδιοίκηση. Εξαιρετικά ενδιαφέρον. Η ΕΤΑ, η Ελληνική Εταιρεία Τοπικής Αυτοδιοίκησης και Ανάπτυξης, υπογράψαμε και χθες ένα μνημόνιο για να βοηθήσουμε τους νησιωτικούς δήμους. Για μένα που είμαι νησιώτης, κύριε Γκίκα, με αφορά πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Η νησιωτικότητα είναι σημαντικό πλεονέκτημα της Ελλάδας. Βεβαίως. Και προσπαθούμε να την αναγάγουμε όχι μόνο στο εθνικό επίπεδο, αλλά και στο ευρωπαϊκό επίπεδο ως κυρίαρχο στοιχείο της πολιτικής της Ευρώπης. Καλή σας μέρα, με συγχωρείτε, πρέπει να κλείσουμε για τίτλους ειδήσεων. Καλημέρα.